Καλησπέρα σας. Είμαι η Κύρα Καρνέζη, συγγραφέας του βιβλίου «Αποχαιρετώντας τους τοξικούς ανθρώπους. Ανάκαμψη από συναισθηματική κακοποίηση και σχέσεις με ναρκισσιστές και χειριστικά άτομα». Σήμερα θα κάνω κάτι διαφορετικό από μια τυπική παρουσίαση. Έχω συλλέξει τις πιο συχνές ερωτήσεις που παίρνω για το βιβλίο, από αναγνώστες και από άτομα που έχουν βιώσει παρόμοιες εμπειρίες. Θα με βοηθήσει στην παρουσίαση ο συνεργάτης μου. Γεια σας. Θα κάνω κάποιες ερωτήσεις για να βοηθήσω την κυρία Καρνέζη να οργανώσει την παρουσίαση με τον πιο χρήσιμο τρόπο για σας. Αυτό που θα ακούσετε σήμερα δεν είναι μια τυπική παρουσίαση βιβλίου. Είναι μια συζήτηση για ένα θέμα που αγγίζει εκατομμύρια ανθρώπους, αλλά που σπάνια συζητιέται με την επιστημονική ακρίβεια που αξίζει. Το βιβλίο φαίνεται ότι συνδυάζει επιστημονική έρευνα με πρακτική καθοδήγηση. Απευθύνεται σε πολλές κατηγορίες ανθρώπων. Ακριβώς. Απευθύνεται σε άτομα που έχουν βιώσει κακοποιητικές σχέσεις, στους φίλους και τις οικογένειές τους, σε επαγγελματίες ψυχικής υγείας, αλλά και σε όποιον θέλει να κατανοήσει καλύτερα τις ανθρώπινες σχέσεις. Κυρία Καρνέζη, η πρώτη ερώτηση που πολλοί κάνουν είναι η εξής. Τι σας οδήγησε στη συγγραφή αυτού του βιβλίου? Το 2006 βρισκόμουν και εγώ σε μια τοξική σχέση, χωρίς να μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς συνέβαινε. Ένιωθα διαρκή σύγχυση, αμφισβητούσα την κρίση μου και είχα χάσει την επαφή με τον εαυτό μου. Και τι άλλαξε την κατάσταση? Μερικά χρόνια αργότερα ανακάλυψα ότι η Σάντρα Μπράουν είχε ήδη εκδώσει έρευνα που περιέγραφε ακριβώς αυτό που είχα βιώσει. Υπήρχε κάποιος κάπου στον κόσμο που ήξερε τι μου είχε συμβεί και τι έπρεπε να κάνω για να θεραπευτώ. Αλλά εγώ δεν το είχα μάθει εγκαίρως. Αυτό λοιπόν ήταν το κίνητρο για τη συγγραφή? Ακριβώς. Αυτό είναι το κενό που θέλησα να καλύψω. Συνδύασα την επιστημονική έρευνα με την προσωπική μου εμπειρία και τις γνώσεις μου από την νομική και την ψυχολογία για να δημιουργήσω έναν οδηγό που θα βοηθήσει ανθρώπους να αναγνωρίσουν νωρίτερα αυτό που εγώ αναγνώρισα αργά. Τι καινούριο φέρνει αυτό το βιβλίο στη συζήτηση για τις τοξικές σχέσεις? Το καινούριο είναι τριπλό. Πρώτον, η κατανόηση της νευροβιολογικής βάσης των τοξικών συμπεριφορών. Δεύτερον, η εξήγηση του πώς δημιουργείται ο δεσμός τραύματος. Και τρίτον, η αναγνώριση των χαρακτηριστικών που κάνουν κάποιους ανθρώπους ευάλωτους στις τοξικές σχέσεις. Εξηγήστε μας αυτό το τελευταίο. Ποιοι γίνονται στόχοι? Εδώ είναι κάτι που θέλω να τονίσω από την αρχή. Τα χαρακτηριστικά που κάνουν κάποιον στόχο των ναρκισσιστών δεν είναι αδυναμίες, είναι δυνάμεις. Μιλάμε για ανθρώπους με υψηλή προσύνεια και ευσυνειδησία. Μπορείτε να το αναλύσετε λίγο αυτό? Βέβαια. Χρησιμοποιώντας το τεστ προσωπικότητας Big Five, βλέπουμε ότι οι στόχοι συνήθως σκοράρουν πολύ υψηλά σε δύο τομείς. Πρώτον, στην προσύνεια, που περιλαμβάνει συνεργατικότητα και γνήσιο ενδιαφέρον για τους άλλους, και δεύτερον, στην ευσυνειδησία, ιδιαίτερα όσον αφορά τις αξίες τους. Αυτό είναι αντίθετο από τις συνήθεις απόψεις. Έτσι ακριβώς. Δεν πρόκειται για παθολογία από την πλευρά του θύματος, αλλά για ένα συνδυασμό θετικών χαρακτηριστικών, που σε συνδυασμό με την παθολογία του ναρκισσιστή ή του ατόμου που στην καθομιλουμένη χαρακτηρίζουμε ως τοξικό, οδηγούν σε αυτές τις τοξικές δυναμικές, δηλαδή σε επιβλαβείς και παθολογικές σχέσεις για το θύμα. Και πώς εντοπίζουν οι ναρκισσιστές αυτούς τους ανθρώπους? Οι ναρκισσιστές είναι εξαιρετικά επιδέξιοι στο να εντοπίζουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Χρησιμοποιούν αυτό που ονομάζουμε κοινωνική δοκιμασία. Είναι ένα είδος ασυνείδητου τεστ, όπου δοκιμάζουν διάφορες συμπεριφορές για να δουν ποιος ανταποκρίνεται με ενσυναίσθηση, αλλά και ευσυνειδησία. Το βιβλίο έχει τέτοια παραδείγματα. Ας μιλήσουμε τώρα για κάτι που πολλοί αναρωτιούνται. Γιατί δεν μπορώ απλά να φύγω? Τι είναι ο δεσμός τραύματος? Ο δεσμός τραύματος είναι ένας βιολογικός, νευροχημικός μηχανισμός, όχι απλώς μια συναισθηματική προσκόλληση. Αναπτύσσεται σε πολύ συγκεκριμένα στάδια. Και ποια είναι αυτά τα στάδια?
Πρώτον, το love bombing, δηλαδή ένας συναισθηματικός βομβαρδισμός. Ο ναρκισσιστής στην αρχή κατακλείζει το άτομο με προσοχή και φαινομενική αγάπη. Ο εγκέφαλος πλημμυρίζει με ντοπαμίνη και οκιτοκίνη. Και μετά, δεύτερον, έρχεται η αποσταθεροποίηση. Ο ναρκισσιστής αρχίζει να υπονομεύει την αίσθηση πραγματικότητας του ατόμου. Μήπως είσαι υπερβολικά ευαίσθητη ή δεν είπα ποτέ κάτι τέτοιο. Μικρά σχόλια που σταδιακά κάνουν το άτομο να αμφισβητεί την αντίληψή του. Αυτό ακούγεται σαν gaslighting, δηλαδή ότι προσπαθούν να σε κάνουν να πιστέψεις πράγματα αντίθετα από την πραγματικότητα. Ακριβώς αυτό είναι και το κάνουν επειδή είναι πολύ πιο εύκολο από το να συνεχίσουν να κάνουν το love bombing. Και αυτό σε συνδυασμό με τη τεχνική pull-push, όθηση-απόθηση, δημιουργεί ένα συναισθηματικό τρενάκι Luna Park, ένα συναισθηματικό roller coaster. Μία μέρα δηλαδή είναι στα πάνω, αγάπη, την επόμενη μέρα είμαστε στα κάτω, απόρριψη. Αυτή η εναλλαγή είναι νευροβιολογικά εθιστική και αυτή που δημιουργεί τον δεσμό τραύματος. Γιατί είναι εθιστική? Γιατί η απρόβλεπτη ανταμοιβή είναι πιο εθιστική από τη σταθερή, όπως στα τυχερά παιχνίδια. Ο εγκέφαλος λαχταρά την επόμενη δόση αποδοχής, ακόμα και αν αυτή η δόση είναι ψίχουλα, όπως λέμε. Και εδώ εμφανίζεται η γνωστική ασυμφωνία? Ναι. Ο όρος γνωστική ασυμφωνία είναι πολύ σημαντικός. Είναι όταν δεν μπορούμε να συνδυάσουμε δύο αντικρουόμενες αντιλήψεις. Η γνωστική ασυμφωνία σε μια παθολογική σχέση εμφανίζεται σε δύο επίπεδα. Πρώτον, υπάρχει η σύγκρουση μεταξύ του με αγαπάει και ταυτόχρονα με βλάπτει. Και στο δεύτερο επίπεδο υπάρχει το παράδοξο δίλημμα για τον ίδιο τον εαυτό. Αν αρνηθείς κάτι που αντιβαίνει στις αρχές σου, ο ναρκισσιστής ή ο τοξικός άνθρωπος σε κατηγορεί ότι δεν είσαι καλός άνθρωπος. Αλλά αν το δεχτείς, προδίδεις αυτό που είσαι. Αυτό δημιουργεί το άτυπο τραύμα που αναφέρεται στο βιβλίο? Αυτό είναι το άτυπο τραύμα. Το άτυπο τραύμα είναι σαν 1000 μικρές γρατζουνιές αντί για μία μεγάλη πληγή. Είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο γιατί συχνά το θύμα αμφισβητεί την εμπειρία του. Πολλές φορές λένε «Μήπως υπερβάλλω, δεν με χτύπησε ποτέ», για παράδειγμα. Ας μιλήσουμε όμως για την ελπίδα. Υπάρχει δρόμος εξόδου? Θέλω να είμαι ξεκάθαρη. Η απελευθέρωση είναι εφικτή, αλλά δεν είναι απλή διαδικασία. Παρουσιάζω ένα μοντέλο ανάκαμψης 5 σταδίων. Ποια είναι αυτά τα στάδια? Πρώτον, η εκπαίδευση. Δεν μπορείς να θεραπεύσεις κάτι που δεν κατανοείς. Η γνώση είναι το πρώτο όπλο. Δεύτερον, η αποδέσμευση από την πηγή του τραύματος. Είτε με αυτό που λέμε no contact, μία επαφή, ή low contact, περιορισμένη επαφή, με αυστηρά όρια, και σε κάθε περίπτωση η συναισθηματική αποδέσμευση που είναι ο στόχος, το disengagement. Και τα υπόλοιπα στάδια? Το τρίτο είναι η επανασύνδεση με το σώμα, γιατί το τραύμα εγγράφεται στο σώμα μας. Χρειαζόμαστε τεχνικές σταθεροποίησης του νευρικού συστήματος. Αφού η θεραπεία ξεκινήσει από το σώμα, έχουμε τέταρτον την ανάπτυξη νέων δεξιοτήτων. Πώς να βάζουμε υγιή όρια, πώς να έχουμε αποτελεσματική επικοινωνία και η επανασύνδεση με τον αυθεντικό εαυτό. Και ποιο είναι το τελευταίο στάδιο? Το τελευταίο στάδιο είναι η μεταμόρφωση. Με την εμπέδωση όλων των σταδίων βλέπουμε την αλλαγή από θύμα σε επιζών και τελικά σε νικητή, που δημιουργεί μία νέα αυθεντική ζωή. Τι εννοείτε όταν λέτε αυθεντική ζωή? Μιλάω για αυτό που είναι γνωστό, ονομάζουμε gentle life, μία ήσυχη ζωή, που είναι όμως κάτι πολύ περισσότερο. Είναι ένας τρόπος ύπαρξης με αυθεντικότητα ως προς τον εαυτό και ακεραιότητα. Δηλαδή τα συμπτώματα της επούλωσης ποια είναι ακριβώς? Μπορείτε να το καταλάβετε αυτό γιατί θα δείτε ότι θα αρχίσετε να έχετε δημιουργικότητα, καθαρότητα σκέψης, ικανότητα συγκέντρωσης και κυρίως ήρεμες αναμνήσεις αυτής της σχέσης, γνώση των ανθρώπινων σχέσεων και επιθυμία για κοινότητα με άλλους ανθρώπους χωρίς εναγώνια αναζήτηση αυτών. Το βιβλίο δεν περιορίζεται μόνο στις ερωτικές σχέσεις, σωστά? Όχι μόνο. Καλύπτει την αρκισσιστική γονική μέριμνα,
το εργασιακό περιβάλλον, το δικαστικό σύστημα, ακόμα και τα social media. Η τοξικότητα εμφανίζεται παντού. Γιατί αυτή η ολιστική προσέγγιση? Γιατί είμαστε συλλογικά υπεύθυνοι για τη δημιουργία μιας κοινωνίας που δεν ανέχεται την τοξικότητα. Η αλλαγή πρέπει να συμβεί σε όλα τα επίπεδα. Υπάρχει επιδημία ναρκισσισμού? Βλέπουμε μεγάλα ποσοστά, από 3,7% στο γενικό πληθυσμό μέχρι αυξημένα ποσοστά του 20% σε ηγετικές θέσεις. Αλλά δεν είναι μόνο το ποσοστό, είναι και πώς τα συστήματά μας ανταμείβουν και προωθούν αυτές τις συμπεριφορές. Πώς το αντιμετωπίζουμε? Πρώτα απ' όλα με εκπαίδευση και μετά με αλλαγή των συστημάτων που ενισχύουν τη τοξικότητα. Και σίγουρα με υποστήριξη των ανθρώπων που έχουν πληγεί. Χρειαζόμαστε δημόσια εκπαίδευση για την παθολογία. Ποιο είναι το κύριο μήνυμά σας για τους αναγνώστες? Το βασικό μήνυμα είναι απλό και βαθιά αισιόδοξο. Η απελευθέρωση από τις τοξικές σχέσεις είναι εφικτή και είναι εφικτή για όλους. Θέλω οι αναγνώστες να αποκομίσουν 3 αλήθειες. Πρώτον, οι υγιείς σχέσεις είναι απλές. Δεύτερον, τα χαρακτηριστικά που σας έκαναν στόχο είναι δυνάμεις, όχι αδυναμίες. Και τρίτον, ότι είμαστε συλλογικά υπεύθυνοι για μια κοινωνία χωρίς τοξικότητα. Και το προσωπικό σας μήνυμα? Το προσωπικό μήνυμα είναι ότι το ταξίδι από το θύμα στον επιζώντα και τελικά στον νικητή είναι ένα ταξίδι που αξίζει να κάνουμε, όχι μόνο για τους εαυτούς μας, αλλά και για όλους γύρω μας. Η αληθινή δύναμη δεν βρίσκεται στον έλεγχο των άλλων, αλλά στην κατανόηση του εαυτού μας, στην υγιή φροντίδα, στην αυθεντικότητα και στην ικανότητά μας να χτίζουμε υγιείς σχέσεις. Και αυτή η δύναμη υπάρχει μέσα σε όλους μας. Ακριβώς. Η γνώση αυτή υπήρχε κάπου εκεί έξω για το πώς μπορεί αυτό να γίνει, αλλά εγώ δεν την είχα όταν τη χρειαζόμουν. Το βιβλίο μου γεφυρώνει αυτό το κενό, να κάνει την ζωτική σημασία γνώση προσβάσιμη σε όλους. Το βιβλίο «Αποχαιρετώντας τους τοξικούς ανθρώπους» είναι διαθέσιμο από τις εκδόσεις iWrite τόσο σε έντυπη όσο και σε ηλεκτρονική μορφή. Όλες οι πληροφορίες για την προμήθειά του βρίσκονται στην περιγραφή. Σας ευχαριστούμε για το χρόνο σας και θυμηθείτε, δεν είστε μόνοι, η απελευθέρωση είναι εφικτή.